Αν θέλουμε να παίξουμε το FIFA 26 στον υπολογιστή μας εντελώς δωρεάν, είναι απλό. Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε το Luna, καθώς οι υπόλοιπες επιλογές συνήθως είναι εξομοιωτές ή παρόμοια προγράμματα που μπορεί να έχουν ιούς. Γι' αυτό το Luna είναι η καλύτερη επιλογή. Ανοίγουμε τον περιηγητή μας και επικολλάμε τον σύνδεσμο που σας αφήνω στην περιγραφή. Τώρα πατάμε στη δωρεάν δοκιμή και θα μας ζητήσει έναν τρόπο πληρωμής, καθώς, παρόλο που δεν θα μας χρεώσουν κάποιο ποσό, είναι απαραίτητο για να ενεργοποιηθεί η δωρεάν δοκιμή. Στη δική μου περίπτωση θα χρησιμοποιήσω πιστωτική κάρτα. Έτσι, συμπληρώνουμε τα τραπεζικά στοιχεία και πατάμε προσθήκη. Είναι σημαντικό, αν δεν θέλουμε να μας χρεώσουν όταν τελειώσει αυτή η δοκιμή, να πάμε σε αυτή την ενότητα και να κάνουμε κλικ στην ακύρωση της συνδρομής. Θα μπορούμε να συνεχίσουμε να απολαμβάνουμε τη συνδρομή μέχρι την αναγραφόμενη καταληκτική ημερομηνία. Περιμένουμε να ολοκληρωθεί η επαλήθευση και τότε θα μπορούμε να μπούμε στο Luna. Μέσα στο Amazon Luna μπορούμε να παίξουμε μια μεγάλη ποικιλία παιχνιδιών. Ακόμα και αν δεν έχουμε τον καλύτερο υπολογιστή, θα μπορούμε να απολαύσουμε πολλούς τίτλους χωρίς δυσκολίες. Τώρα πάμε στη μηχανή αναζήτησης και ψάχνουμε το FIFA 26. Μπαίνουμε και πατάμε στο «Παίξε τώρα». Θα χρειαστεί να συνδεθούμε και μόλις το κάνουμε, θα μπορούμε να απολαύσουμε το FIFA 26 εντελώς δωρεάν στον υπολογιστή μας.